φαίνεσαι. Βγάλε και το έπρεπε. Φέρε το πιο μπροστά, δεν με βοηθάς. Δεν φαίνεστε κύριε μαλάκι. Δεν φαίνεστε. Πώς βλέπει αυτό, έτσι. Βγάλε το κουλουβίσμα. Βγάλε το ρε μαλάκα το βίσμα. Το πανάκι, πανάκι. Βίντεο. Θέλω και γυάλισμα. Αν είσαι εμάς τώρα, σου όλα τα κάνουμε. Πάρε κεφάλι ρε μαλάκι το πας. Μίλα και με Δεν πας μόνο, έτσι. Γυαλίζει ρε. Τι να πάρω την καράφλα. Πάρτα και από εδώ, φίλε. Πάρτα και από εδώ, έτσι. Τώρα γυάλισε ό,τι και στην καράφλα. Μπορείτε λίγο πιο μπροστά το πότε. Έλα, τελείωνε. Πάρε λίγο φάτσα. Όχι όπως είσαι. Είσαι αργός, φίλε. Ανάποδα, ανάποδα. Είσαι αργός. Είσαι αργός. Το πήρε πατρονικό. Συγγνώμη. Έφερε το ποδαράκι. Να το έχει κάνει πολλές φορές. Το έχει όπως το κατέχει. Εντάξει. Έλα. Τα χαρτιά, τα χαρτιά. Όχι και διακόπτει. Όχι ρε μαλάκα. Κάτσε να πάψω και τα άλλο μαλάκα να μου το γυαλίσει πλάκα το είναι. Έρθω κάτω. Το iPhone τώρα. Κάτσε να βάλω το παπούτσι μας. Να βάλω το πόδι. Πρόσεχε την κάλτσα μαλάκα είναι καινούργια, μόλις την πήρα. Έλα, εντάξει. Βάλε. Μην βρίζετε σας παρακαλώ. Τα παλιά τα φωνή. Εδώ ήταν ένας γενικός ο κόσμος. Σιγά. Κάτσε. Εδώ. Εδώ ζουμ. Όχι το κουτιλιάρι δεν μου το βάφησε μαλάκα. Έλα γυάλισμα, εντάξει, ωραία. Ωραίος είσαι. Γυάλισμα. Βλέπετε το ποδαράκι. Τι κάνετε ρε μαλάκες. Εντάξει, λοιπόν, έλα, περίμενε, μη σηκώνει. Μη σηκώνεσαι ρε μαλάκα, έλα.